Γεια σας φίλες και φίλοι του καναλιού όνομα επώνυμο. Σήμερα παίζουμε ένα γνωστό παιχνίδι, ας πούμε, ή όταν πήγαινα Τετάρτη δημοτικού ήταν γνωστό. Δεν ξέρω άμα τώρα σας αρέσει. Το Hero Zero, επειδή δεν έχω ένα παιχνίδι άλλο να παίξω, σκέφτηκα το Hero Zero. Άμα πάει καλά η σειρά, μάλλον μπορεί να κάνω κι άλλα επεισόδια Hero Zero και μπορεί να παίξω διάφορα άλλα παιχνίδια όπως το Happy Wheels. Λοιπόν, το βιντεάκι δεν θα είναι πολύ μεγάλο. 10 λεπτό, 8 λεπτό εκεί. Λοιπόν, παιδιά, περιμένουμε. Και περιμένουμε ακόμα, μη πάρτι. 20 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, λέγομαι Troller. Εγώ, sorry που δεν φαίνεται το όνομά, θα σας το δείξω την άλλη φορά. Την άλλη φορά θα σας δείξω. Πώς έχουμε. Σε μια μέρα μπορείς να πας μέχρι 20 level. Εγώ σε μια εβδομάδα είχα πάει 44. Το χαλιώσει το παιχνίδι. Λοιπόν, μυαλό και αντοχή. Τι φοράς? Πρέπει να φορέσεις κάτι καλά ρούχα, αλλιώς πέθανες. Πέρο ρε. Ναι, η δύναμη δεν είναι τόσο χρήσιμη. Αντοχή και μυαλό να ανεβάζετε και διέστηση. Εγώ αυτά ανέβαζα. Ναι, εντάξει, μου βλέπω 5 κέρματα. Πάμε να παλέψουμε έναν. Λοιπόν, μας πήρνει μόνο διέστηση και πάμε σε αυτόν εδώ. Να πάρει. Ναι, νικήσαμε, άντε, γεια. Έλα, με σπίτι του. Λοιπόν, επειδή ξέρω πώς να πάρω το μανάτι και αυτές τις φυλακίες, θα πάω να κάνω διάφορα πράγματα. Μου λείπει ένα κέρμα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια μονομαχία. Jordan 15, αλήθεια. Level 2. Νικήσαμε ξανά 2 νίκες. Πρωτάθλημα. Πάρε μέρος. Χρειάζεσαι πάνω από 500 ρήμι. Οκ, ό,τι πίσω. Τώρα έχουμε 472, Πάμε επίθεση. Πάμε ξανά εκεί. Έλα, μήπως ξανανικήσουμε. Χάσουμε. Ναι, ξανανικήσαμε. Είμαστε αίτητοι. Είμαστε μια χαρά. Πήρα κάτι καλό. Ναι, πήραμε κάτι καλό. Ναι. Πήρα ένα πράγμα. Πάρε μέρος. Επίθεση. Πήρα μόνο ένα κέρμα. Πήγαινε, νόνι. Μου λείπουν 35 κέρματα. Κρίμα. Λοιπόν, παιδιά, εύκολα μαζεύονται. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και άλλες μονομαχίες. Πάμε να απολύσουμε αυτή εδώ. Ιντίλα. Νικήσαμε ένα level 4. 28 XP μόνο για αυτό το πράγμα. Άντε, πάμε να πάρω 73 XP. Κοίτα πόσο λίγο, τσιγκούνιδες. Άντε, γεια, σε νικήσαμε. Όχι ρε, χάσαμε. Έχασα μόνο 29 τιμή και θα κέρδιζε 79, είσαι στο βλάκι σου. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη αποστολή μας. Ναι, ένα λεπτό. Θα ψάξουμε ομάδα και μετά θα φτιάξουμε μία. Άντε, πάμε σε αυτή εδώ την ομάδα, αποστολή. 99 και 54, μπήκε 2004 το μόνο. Είχα και εγώ κάποτε, όμως όχι τέτοιο, είχα ένα ρομπότ.
Άλλαξε το Hero Zero. Μπαταρίες. Ρώτα φίλους. Δεν έχω φίλους. Μέσω συνδέσμου. Δεν έχω φίλους. Είδατε, είμαι πολύ μοναχικό παιδί. Δεν έχω φίλους. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έκανες τη δεύτερη αποστολή σου. Τέλος. Πήγαινε στη δεύτερη αποστολή σου, έκανε κείμενο. Πολύ καλό. Έχει κέρματα. Και άλλο αντικείμενο. Και αυτό καλό είναι. Μόνο καλά αντικείμενα μου δίνουν. 5 μονομαχίες δόθηκαν. Ένα ντόνατ. Επισκέφτηκες μια ομάδα. Λοιπόν, γεια σου. Ανέβα στο βάθρο 2. Ναι. 192 XP. Yes. Level 3. Ο Χαζούλης του τρίτου. 27 κέρματα. Αγοράσεις ένα δεξιότητας. Ρε παιδιά, κοιτάξτε, μόνο κάπες δίνουνε. Έδωσες την πρώτη μάχη στο πρωτοβάθμιο. Ένα επικό αντικείμενο. Πόσο τυχερός παίζει να είναι. Λοιπόν. Όχι δύναμης. Μυαλό. Παιδιά, κοιτάξτε διέστηση που έχουμε. Κάτι που να την ανεβάζει δεν έχουμε. Έχουμε κάτι. Άντε. Άλλο ένα λεπτό πάει έτσι. Πάμε να πάρουμε λεφτά ή να μας δώσει κάτι. Βλέποντας το Storm 10. 430 level. Ρε φίλε, αυτό που αναρωτιέμαι δεν βαριούνται. Πώς ανεβαίνουν άλλα level. Κοιτάξτε εδώ. Τι χρώμα είναι αυτό. 60% να αποφύγει μόνο. 99,9. Λοιπόν, πάρει και αυτό. Άλλο λίγο η αποστολή. Εδώ πέρα κάπου θα τελειώσει το βίντεο. Ρίξα μια ματιά στη τελική κατάταξη. Μπράβο μου. Νομίζω αυτό δίνει και αυτό XP. Έχω καλύτερο. Λοιπόν, βλέπουμε και αυτή την αποστολή. Νικήσαμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο Hero Zero. Το πρώτο επεισόδιο. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας από το κανάλι όνομα επώνυμο.